Ξεκινάμε με τον κύριο Κουσουλέτη Παναγιώτη από το LSD με 114 βαθμούς. Στη τέταρτη θέση ο κύριος Κουνάδης Τόρτς από την Υποκάλυψη με 118,8. Στην τρίτη θέση ο Δημήτρης Μπουμ με 121 βαθμούς. Στη δεύτερη θέση ο κύριος Σιμονιάν Γιώργος από το Tip Performance με 127,5. Και στην πρώτη θέση ο κύριος Γούλαρης Γιώργος από το VIP